Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα νέο βίντεο Brawl Stars εδώ με το φίλο μου τον Χρήστο. Πες γεια Χρήστο. Σας. Και σήμερα θα παίξουμε rank μέχρι λίγο να φτάσουμε μέχρι το Gold 3 μάλλον 2, δεν ξέρω. Γι' αυτό πάμε στο βίντεο. Και hot zone αρχίζουμε. Τέλεια. Λοιπόν, και αρχίζουμε με ένα καλό map. Θα βάλουμε squid. Λίγο ο Λου παίζει λίγο να μας κάνει λίγο την βλακία, αλλά εντάξει, πειράζει. Με κάνει stand. Καλά θα πάει. Λοιπόν, ωραία. Ωραία, καλά πάει. Και το νικήσαμε. Συν 157 για 25 κάπου πόντους δεν το πήρα. Πήγαμε gold 2. Είμαι ακριβώς στη μέση το προπάς. Okay. Ακριβώς στη μέση. Και πάμε στο επόμενο μάτι που έχει Gem Crab. Εδώ λίγο κοντινό. Έτσι, Frank, Lily. Θα βάλω... Όχι, όχι, όχι. Βάλε Buster με Hyper. Είναι το rank. Πάτα το. Βάλε καλά gadget και gears. Άρα δεν πρόλαβα. Πιστεύω θα βάζει τα καλά. Δεν γίνεται. The mask hides the predator within. Όχι ρε, νόμιζα ότι κάνει teleport μακριά. I am feline feisty. 4, προσέξτε λίγο τώρα. Τον Edgar, τον Edgar. Τι βάρεις όλες 15 φορές. Νομίζω καλά θα πάει αυτό το μάτσο. Πολύ καλά. Ναι, όντως. Ο Edgar μπορεί πάνω στο τέτοιο τη Super μου μπορεί και βαράει γρήγορα ή αργά. Το μπάζ. Δεν μπορώ να παίξω καλά τώρα. Καλά, Gem Crab χειρότερο game mode είναι. Αυτό δεν είναι. Μείον 3 πήρα. Τέλεια. Δεν πήρα καθόλου μείον. Brawl Ball, ωραία. Ψιλοκοντινό. Θα βάλω πάλι όπτερ και θα κάνω
Edgar να παρά την μπάλα μέσα και να κάνω σούπερ και να βάλω γκολ. Οκ, ναι, όντως. Δεν πάτησε σούπερ. Πρόσεχε. Διώξου την. Καλά έκανες. Οπα. Δεν τον είδα τον Edgar. Διώξου την. Οπα, κόλλησα. Τζάμπα hyper έκανε. Ωραίος. Οπα. Ας τρέξεις, εσύ την έχεις μπάλα, δεν ξέρω. Όχι. Όχι ρε. Έχουν βάλει El Primo και μας φάει τον έβρε. Πάτσα και gadget. Και δεν το έχω τώρα. Τέλεια. Το χαμήλωσαν τον gadget. Ωραίος. Γρήγορα να βγω, έχω hyper. Όχι ρε. Πάμε Μόρτις, πάμε. Ωραία. Όχι ρε φίλε. Τόλσες εσύ πολύ. Καλά δεν πειράζει. 6 μείον πάλι. Epic. Ναι. Πόσο κύπελα ήταν. 6k, 5k, 40k, καλά εντάξει. Και πάμε hot zone. Α, είναι καλό map. Θέλει έτσι πάλι, Frank και έτσι. Αλλά θα βάλω squid γιατί είναι καλό. Να βάλω Edgar. Όχι. Τι έγινε. Βάλε Jester. Gadget star. Α, δεν πρόλαβες. Να το πατάς μία και να το κάνεις και μετά να το πατάς. Δεύτερη. Λίγο Kenji λίγο. Και μην έχει ο Griff Hyper. Αυτό φοβάμαι. Και έχει Hyper ο Griff. Ωραία, καλά θα πάει τώρα. Καλά θα πάει για αυτό. Γενικά, Edgar λίγο... Πω, και εμείς έχουμε ακόμα 20. Πρέπει να έχουμε χάσει πολλές φορές.
Καλά, δεν προλαβαίνουμε τώρα σιγά. Δεν προλαβαίνουμε. Το όλους η Piper. Καλά, εντάξει, μείον 7 παίρνω, δεν παίρνω σιγά. Δηλαδή, κλάιν. Κοντινό. Σου κλείσει τον Edgar. Να βάλω μπάζ. Buster. Α, Buzz, βάλε Buzz, ναι. Είναι στο Hyper όμως. Κάτσε γιατί ο Edgar έχει την μπάλα. Δεν μου λες το πάσα. Άμα έπαιρνε. Κάνε έτσι. Το τι έκανα. Όχι ρε φίλε. Όχι. Έλα ρε φίλε, πατάω κάποιο φυσάκι ρε σούπερ. Έλα ρε, δεν τον πάτησα σούπερ. Καλά το έχουμε χάσει γιατί και αυτό το έχουμε χάσει. Δηλαδή 4 μάτια να πούμε έχουμε χάσει. Τι είναι ήδη. Τι να κάνω. Έλα, το βάζαμε τώρα. Τώρα μείον 22. Μείον 22. Ναι. Let's go have a look see. Αχ, καλά θα πάει. Είναι νοκάουτ θέλω. Ω, το χειρότερο. Θα βάλω Piper. Ναι, οκ. Πλάρι λέω εγώ. Λίγο Edgar, άμα το χαθεί ο Edgar. Έχει το κάτω. Όχι σε μένα. Και βέβαια το διάλυσαν. Έτσι να γεννήσει λίγο άμμο. Εντάξει πήρα σούπερ. Ωραία. Λίγο τον Edgar είναι low.
Ωραία. Το επιφυλάρουμε, καλό. Ωραία, ένας ακόμα. Τότε. Α, ωραία. Και επιτέλους πήγαμε Gold 2. Και λοιπόν ανοίγουμε το πραγματάκι που έχουμε, ένα Star Drop. Και λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Πατήστε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!